Εδώ είναι και τα ποτήρια και ό,τι άλλο χρειαστεί, μου λε, Ευχαριστώ πολύ, κύριε Δημήτρη. Καλημέρα. Ρε μάνα, τι κάνεις εδώ? Κατάλαβα, πρώτη μέρα στη δουλειά και δεν θα ερχόταν η Μανούλα να πει μια καλή αρχή. Ωραία, είπες. Άντε, γεια. Κούκλος με τη στολή. Κάτσε να σε βγάλω μια φωτογραφία να τη στείλω στη γιαγιά σου. Θα χαρεί πολύ. Συγγνώμη, κύριε, κάνετε λίγο πιο εκεί. Είναι και 90 φεύγα η γιαγιά. Θα γριευτεί. Χαμογέλα. Ρε μόνο. Υπέροχη. Από εδώ είναι υπεύθυνος ο κύριος Δημήτρης. Υπεύθυνος, να ξέρετε ότι είστε πολύ τυχερός. Μου το ζητάγανε από όλα τα καφέ. Ουρά, κάνανε οι αλυσίδες, με παρακαλάγανε. Εγώ επέμενα να έρθει στο 4Al. For all. Τέλος πάντων, αυτό, τώρα που σας βρήκα, να σας πω και για τις άδειες. Σαββατοκύριακο της Κασιανής, το τρίμηνο που πέφτει του προφήτη Ηλία, 13 Αυγούστου που είναι το πανηγύρι της Πάνω Παναγιάς και 17 που είναι της Κάτω Παναγιάς, θα έχει άδεια. Σημειώσω το από τώρα. Έχουμε μεγάλο γλέντι στο χωριό. Δεν γίνεται να λείπουμε, καταλαβαίνετε. Ξεκινήσα τα γλέντια από τώρα. Άντε, μη σε κρατάμε. Όχι καλά, να με κρατάτε. Κάτσε να δεις τι σου έχω φέρει να χαρείς. Το αγαπημένο σου φαγητό, το κινηστό. Φάτο τώρα που είναι ζεστό, μετά δεν θα τρώγεται, θα έχει γίνει στόκος. Α, και τώρα που είπα στόκος. Κύριε Δημήτρη μου, μην κάνετε κανένα λάθος και τον βάλετε στο ταμείο. Τι, το πουλάκι μου δυσκολεύεται λίγο στα μαθηματικά. Μαμά. Κάτι δέπη μας είπανε. Ήμουνα θεωρητική κατεύθυνση. Αλλά στο καφέ είναι πάρα πολύ καλός. Και σπίτι αυτός μου φτιάχνει. Φτιάξε καλέ στη Μανούλα ένα καφέ. Όχι τώρα. Δηλαδή, εγώ δεν θα μπορούσα να με πελάτησα. Ένα καφέ θέλω. Άντε να σου φτιάξω για καφέ. Άντε, φτιάξε μου. Πώς τον πίνεις? Ένα σκέτο. Classic ή αράμπικα? Που μπήκες, Άστο. Θα σου φτιάξω classic. φτιάξε όποιο θες. Καλά καφεδάκια. Τι έγινε, Στάζη? Ρε μάνα. Γούρι, με το καλό. Λούτσα μας έκανες. Τι κάνεις? Τι κάνω, για τις καλές δουλειές. Έχετε μέσα και άλλους φόρους. Έτοιμο το καφεδάκι. Δροσιστήκατε κιόλας. Να δοκιμάσω να πω γνώμη. Α, είναι και το νεράκι πακέτο. Θα το κρατήσω στην τσάντα γιατί τόσες ώρες εδώ πέρα θα το χρειαστώ. Α, λουκούμι, γεια στα χέρια σου. Τι λουκούμι, σκέτος είναι. Μια χρυσοχέρισε στο παγό. Δεν έχω πιει πιο ωραίο καφέ στη ζωή μου. Και δεν το λέω επειδή είναι γιος μου. Τελείως αντικειμενικά. Με τέτοιο καφέ, κανονικά θα πρέπει να του κάνετε αύξηση. Αλλά για να μην είμαι υπερβολική πρώτη μέρα, μια προαγωγή επιβάλλεται. Όχι, μια χαρά είναι. Με αυτά και με αυτά ξεχάστηκα. 2 πήγε η ώρα. Λοιπόν, διάλειμμα για φαγητό. Πρώτη και τελευταία μέρα από ό,τι βλέπω. Καλά. Δεν είπαμε και τίποτα. Γεια σας. Γεια σας. Μπορώ να έχω ένα καφέ? Βεβαίως. Όχι, δεν μπορείτε να έχετε καφέ τέτοια ώρα. Είναι ώρα για φαγητό. Άμα θέλετε, πήγαινε φτιάξτε σπίτι σας. Κλείσαμε. Υπάρχουν και αυτοί οι ενοχλητικοί πελάτες. Τον έδειξε τον πελάτη. Είναι γνωστή μου. Μου έκανε νόημα, θα ξανάρθει. Καλή όρεξη. Ηλία, να σου πω λιγάκι. Δεν κατάλαβα. Τι είναι αυτό που δεν μπορείτε να μπείτε μπροστά στη Μανούλα. Μα η Μανούλα είναι το πρόβλημα. Α, εγώ είμαι το πρόβλημα. Τελείωσε. Πάμε, φεύγουμε. Καλά το κατάλαβα εγώ από τη μούρη. Δεν μου γέμιζε το μάτι για υπεύθυνος. Άντε, προχώρη. Καταλαβαίνετε. Το κοκκινιστό πάρε. Θα το φας στον δρόμο. Μην κρυώσει. Συγγνώμη. Το καπέλο ξέχασα.